Καλό σας μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Τις προεκτάσεις και την αξιοποίηση της απόφασης Επιτροπής Νομικών του Ευρωκοινοβουλίου θα δούμε στην εκπομπή μας σήμερα. Όμως, πριν κοπάσουν οι πανηγυρισμοί για την πρώτη νίκη επί του απευθείας εμπορίου στην Επιτροπή Νομικών, ανανέωμε το πανίγι για την Κυπριακή κυβέρνηση και τους 6 Κύπριους Ευρωβουλευτές. Ανακοίνωση της υπηρεσίας τύπου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου έστειλε χθες λανθασμένα μηνύματα, καθώς ήταν διατυπωμένη με τρόπο που αλλίωνε την ουσία της απόφασης και δημιουργούσε σύγχυση ως προς τα επόμενα βήματα, δηλαδή για το ποιος θα αποφασίσει για την τύχη του κανονισμού. Η ανακοίνωση αυτή προκάλεσε τις έντονες αντιδράσεις των Κυπρίων Ευρωβουλευτών και μετά από επιστολές και έντονα διαβήματα αποσύρθηκε. Το ζήτημα ξεκαθάρισε μερικώς μετά από την έκδοση νέας αναθεωρημένης ανακοίνωσης, η οποία διευκρινίζει ότι η οριστική απόφαση επί του απευθείας εμπορίου θα ληφθεί στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Η διευκρίνηση όμως αυτή προκαλεί εκ των πραγμάτων ένα νέο μεγάλο πονοκέφαλο για την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι οι ισορροπίες στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου είναι πολύ εύθραυστες και απαιτούνται 378 ψήφοι από το σύνολο 754 για να απορριφθεί οριστικά και τελεσίδικα η νομική βάση του επίμαχου κανονισμού. Μαζί μας σήμερα είναι ο κ. Αντώνης Κωνσταντινός, γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής της ΕΔΕΚ, ο κ. Ισίδωρος Κολότας, επικοινωνιολόγος, και ο κ. Σίμος Αγγελίδης, δικηγόρος. Λίγο θα είναι κοντά μας και ο πρώην Υπουργός Γεωργίας, ο κ. Τίμης Ευθυμίου. Όμως πρώτα επιτρέψτε μου να πάμε στο Στρασβούργο και στον Κυριάκο Μαυρονικόλα, τον Ευρωβουλευτή της ΕΔΕΚ, ο οποίος θα μας δώσει την εικόνα σε πιο ξεκάθαρη βάση, κύριε Μαυρονικόλα. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Φαίνεται ότι η αντίδραση των δικών μας ευρωβουλευτών έχει αποδώσει. Η πρώτη ανακοίνωση ήταν πολύ πρόχειρη και πολύ έξω από τις αποφάσεις της Επιτροπής Νομικών. Φαίνεται ότι με τη δεδομένη τη δεύτερη ανακοίνωση ότι το πιο πιθανόν είναι ότι αναγκαστικά η απόφαση αυτή θα πάει στο Σύνοδο των Προέδρων. Και απαιτεί ενδεχομένως υπάρχουν δύο ζητήματα. Μπορεί η Σύνοδος των Προέδρων να κρατήσει παγωποιημένο αυτό το θέμα επί μακρού χρονικού διαστήματος ή μπορεί να το στείλει άμεσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Στέλνοντας το στο Ευρωκοινοβούλιο με βάση την απόφαση της Επιτροπής Νομικών έχουμε ισχυρά σημεία για να στηρίξουμε την πολιτική μας θέση και να πετύχουμε την απαιτούμενη πλειοψηφία για να καταδικαστεί τελικά το απευθείας εμπόριο. Μάλιστα. Κύριε Κολότα, αυτή την πρώτη ουσιαστικά νίκη, πώς μπορούμε να την αξιοποιήσουμε επικοινωνιακά? Υπάρχει μια ουσιαστική έλλειψη επικοινωνιακής στρατηγικής, όχι τώρα για αυτή την απόφαση, αλλά από την αρχή του κυπριακού προβλήματος. Και αυτό φαίνεται από δημοσιεύσεις που κυκλοφορούν ανεξέλεγκτες, γιατί απλά δεν υπάρχει μια ενημέρωση στρατηγικά τοποθετημένη σε αυτούς που λέμε διαμορφωτές γνώμης, στα ψηλά επίπεδα των μέσων ενημέρωσης, δηλαδή σε αρχισυνταξίες, να υπάρχει μια ουσιαστική ενημέρωση, έτσι ώστε όταν βγαίνουν τέτοιες αποφάσεις, πρώτα να είναι καλοδεχούμενες και δεύτερον να μπορούν να προβάλλονται πίσω στα μέσα ενημέρωσης με τον σωστό τρόπο. Και αυτό πετυχαίνει δύο πράγματα. Από κάτω προς τα πάνω πίεση, δηλαδή όταν έχεις ενημερωμένο κόσμο από τα ΜΜΕ, τόσο πιο δύσκολα ένας πολιτικός θα πάρει κάποιες αποφάσεις οι οποίες ελλείψη ενημέρωσης. Ξέρετε, πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει τι εννοούμε όταν λέμε απευθείας εμπόριο και τα όσα διαμείβονται στις Βρυξέλλες. Άρα, οι πολιτικοί που παίρνουν τις αποφάσεις στις Βρυξέλλες δεν έχουν καμία πίεση από αυτούς που τους ψηφίζουν για τις θέσεις που παίρνουν. Γιατί δεν υπάρχει ενημέρωση. Καμία ενημέρωση, άρα και καμία πίεση από κάτω προς τα πάνω. Και μετά υπάρχει η παράπλευρη πίεση, η οποία πλευρικά θέλετε μέσα των ΜΜΕ πάλι, οι οποίοι με τις ερωτήσεις τους οι δημοσιογράφοι υποχρεώνουν τους πολιτικούς που παίρνουν αυτές τις αποφάσεις, που έχουν αυτές τις μεθοδεύσεις όπως αναφέρθηκαν, να είναι πιο προσεκτικοί και να μην βρισκόμαστε σε καταστάσεις όπως σήμερα, που ναι μεν παίρνουμε μια καλή απόφαση την προηγούμενη μέρα, την επόμενη μέρα πάλι έχουμε να δώσουμε ακόμη μια μάχη. Αυτό και είναι μεγαλύτερη. Κύριε Αγγελίδη, οι προεκτάσεις της απόφασης της Επιτροπής Νομικών είναι τεράστιες οι προεκτάσεις. Απλά με την άδεια σας να συνεχίσω από το επικοινωνιακό σημείο, το οποίο μόλις άφησε ο κ. Κολότας, και αναφέρω παραδείγματος χάρη την εξαιρετική σημασίας απόφαση την οποία εξέδωσε το Ανώτατο Δικαστήριο των Εφετείων της Αγγλίας στην Κύπρης Τουρκ Γιαβάχ Γιολάρη και τη CTA Holidays Limited στις 12 Δεκάτου, δηλαδή προ λίγων ημερών, η οποία ουδόλως αξιοποιήθηκε, όπως επίσης και την απόφαση Nórams, την οποία αφήσαμε στο περιθώριο, αφήσαμε με διάφορες μεθοδεύσεις να αφαιρεθεί ακόμα και από την αναφορά της έκθεσης του Γενικού Γραμματέα. Ως εκ τούτου οφείλουμε
και ουσιαστικά αλλά και επικοινωνιακά να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί σε αυτά τα οποία γίνονται και τα οποία σπανίως τα αξιοποιούμε στο βαθμό τουλάχιστον που θα έπρεπε. Κύριε Κολότα, θέλετε κάτι να συμπληρώσετε επομένως στο θέμα της επικοινωνιακής πολιτικής που πρέπει να ακολουθεί πλέον, έτσι? Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για στρατηγικές και μεγάλα λόγια και λοιπά για πολλή ώρα και να κάνουμε αναλύσεις. Να πω ένα απλό πράγμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, έγινε αυτό το πράγμα που θα πω. Πήγε κάποιος σωστά ενημερωμένος, δικός μας άνθρωπος, στέλεχος, και να βρει αυτόρα που μιλάμε, διότι είχε καλλιεργήσει σωστές επαφές και σωστές σχέσεις με τον αρχισυντάκτη μιας μεγάλης εφημερίδας, της Independent, της Guardian. Αναδεικνύει τον ρόλο κυρίως των μέσων μαζικής ενημέρωσης και την επιρροή που μπορεί να ασκήσουν. Όπως μιλάμε αυτή τη στιγμή κανονικά, θα πρέπει να υπήρχαν αυτοί οι μηχανισμοί όπου με το που συμβαίνει κάτι να υπάρχουν συγκεκριμένα άτομα με τη σωστή ενημέρωση, η οποία ξεκινά κεντρικά, έτσι, να είναι η ίδια η γραμμή, να μην έχουμε διάφορα μηνύματα, διαφορετικές θέσεις να κυκλοφορούν σε διάφορα μέσα ενημέρωσης. Να φύγει μια ομάδα ανθρώπων να ενημερώσει, γιατί ενώ έχει καλλιεργήσει εδώ και χρόνια τις σωστές σχέσεις για να μπορούν αυτά που εμείς λέμε να είναι καλοδεχούμενα, να ενημερώσει και αμέσως να έχουμε ρεπορτάζ στα μέσα ενημέρωσης στις χώρες που αυτή τη στιγμή γίνονται αυτές τις διαδικασίες, τα οποία να μην αφήνουν. Μια εκστρατεία. Δεν είναι θέμα εκστρατείας. Εντός λογικών. Η εκστρατεία είναι να βάλουμε ένα μήνυμα από την αρχή, να κάνουμε μια στρατηγική και να τρέχουμε. Σας μιλάω ότι απλή ενημέρωση, είτε από συγκεκριμένα από τα γραφεία τρύπου των πρεσβειών μας, δεν ξέρω αυτή τη στιγμή τι δουλειά κάνουν. Ίσως αυτά πρέπει να ενεργοποιηθούν. Ίσως πρέπει να τοποθετηθούν άνθρωποι που να μπορούν να λειτουργήσουν με τον τρόπο που περιέγραψα. Και έτσι αμέσως να έχουμε αποτέλεσμα στα ΜΜΕ στις χώρες που μας αφορούν. Γιατί και οι πολιτικοί και αυτοί που παίρνουν αυτές τις αποφάσεις άνθρωποι είναι. Θα διαβάσουν και αυτή την εφημερίδα τους, θα δουν τις ειδήσεις που καλύπτει το θέμα μας και θα σε σκεφτούν και 2 και 3 φορές τη θέση τους. Να χαιρετήσω και τον πρώην Υπουργό Γεωργίας, τον κύριο Τίμη Φθηνή που είναι μαζί μας. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Και να πάμε και πάλι στις Βρυξέλλες τηλεφωνικά στον Ευρωβουλευτή του ΑΚΕΛ, τον κύριο Κυριάκο Τριανταφυλλίδη. Κύριε Τριανταφυλλίδη, καλό μεσημέρι. Έχει έδαφος της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Κολότα, σε αυτή όντως την κρίσιμη φάση την πρέπει να φέρει και ο κύριος Αγγελίδης. Ήθελα να σας πω ακριβώς αυτό. Μιλάμε εδώ και τόση ώρα για ένα θέμα αρκετά πολύπλοκο, δηλαδή ακόμη και για μένα είναι πολύπλοκο. Εγώ κοιτάζω νομικά είναι απολύτω απλό και ξεκάθαρο. Νομικά. Αναφέρατε τη λέξη νομικά. Είναι θέμα πόσοι από τον κόσμο, ακόμα και από τον κόσμο, όχι πανευρωπαϊκά, που νομίζουμε ότι είμαστε ο φαλός της γης και πολλοί δεν ξέρουν καν που είναι η Κύπρος. Αλλά για το θέμα μου ότι και μάλιστα μια χώρα η οποία έχει δεχτεί εισβολή και έχει κατοχή, και μετά περνάμε ότι είναι νομικό θέμα. Σκεφτείτε πόσα πολύπλοκα πράγματα πρέπει να καταλάβει ένας απλός πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος πρέπει να ψηφίσει αυτόν τον Ευρωβουλευτή που αυτή τη στιγμή ψηφίζει για το νομικό μας θέμα. Άρα πρέπει να απλοποιήσουμε τα πράγματα, πρέπει να περάσουμε μηνύματα στο ευρύ ευρωπαϊκό κοινό που ψηφίζει αυτούς τους πολιτικούς για το πώς και τι συμβαίνει στην Κύπρο, γιατί αυτά τα θέματα είναι δύσκολα ακόμα και για τους δικούς μας πολίτες να τα αντιληφθούν και πρέπει να μάθουμε και εμείς να τα εξηγούμε και με πιο απλό τρόπο. Σε αυτή τη φάση πού πρέπει να δώσουμε βάρος επικοινωνιακά? Διότι η μεγάλη μάχη έρχεται. Κερδίθηκε το πρώτο μέρος, αλλά η μεγάλη μάχη είναι στο Ευρωκοινοβούλιο. Επειδή ακριβώς δεν υπάρχει χρόνος να γίνει μεγάλη στρατηγική με διάφορους βαθμούς, momentum, όπως το λέμε. Μπορούν να γίνουν λίγα και βασικά πράγματα. Άμεση ενημέρωση σημαίνουν των δημοσιογράφων, opinion leaders, ανθρώπων που μπορούν να βγουν γνωστούς. Υπάρχουν προσωπικότητες που μπορούν να βγουν και να μιλήσουν για μας και για τον σκοπό μας. Αυτά που λέει ο Ισίδωρος, που συμφωνώ απόλυτα, είναι κάτι που θα έπρεπε να γίνεται διαχρονικά και είναι απαράδεκτο το ότι δεν γίνεται μέχρι τώρα. Και σίγουρα όταν πηγαίνουμε, παραδείγματος χάρη σε δεξαμενές σκέψεις όπως το Brookings Institute, να είμαστε το λιγότερο πιο προσεκτικοί σε αυτά τα οποία λέμε και τουλάχιστον πιο προετοιμασμένοι. Ή τουλάχιστον από γραπτό κείμενο. Σημαντικό είναι ότι αν είχαμε αυτή τη στιγμή μια προσωπικότητα γνωστή, να πετάξω ένα όνομα έτσι, μου αρέσει πάρα πολύ, ο Michael Moore, ο οποίος κάνει καταπληκτικά ντοκιμαντέρ και χτυπά τους πάντες, δεν φοβάται τίποτα. Σκεφτείτε όταν είναι ενημερωμένος ο Michael Moore για το θέμα μας και να αποφάσισε μια μέρα να κάνει ένα ντοκιμαντέρ για την Κύπρο και για το τι υποφέρει. Δεν θα μάθει η φίλη ολόκληρη για το θέμα μας. Δεν θα έχουμε σοβαρή υποστήριξη. Έχεις απολύτως δίκιο, Ισίδωρο, είναι κάτι το οποίο παραγνωρίζουμε μόνιμα. Να σας πω έχει πολύ σημασία αυτό που λέει ο Ισίδωρος, γιατί δεν το σκέφτηκε κανείς μέχρι τώρα. Να αποταθεί σε κάποιον. Ο Michael Moore που έκανε 2-3 ντοκιμαντέρ τώρα που. Μάλιστα. Θα σας πω κακό ένα παράδειγμα. Η YouTube.
το παγκόσμιο συγκρότημα, το μεγαθύριο αυτό που εδώ και τόσα χρόνια, οι οποίοι τους αρέσει πάρα πολύ να αποστηρίζουν δίκαιους αγώνες. Σκεφτείτε τη δουλειά που κάνανε για το Apartheid στην Νότια Αφρική. Κάναν φοβερή δουλειά, έχουν τραγούδια και έτσι ενημερώθηκε ο κόσμος για το Apartheid. Σκεφτείτε να έρθουν οι YouTube και να κάνουν μια συναυλία. Μου λέει ο Χρήστος Παπαδόπουλος, σκηνοθέτης μας, ότι ήταν ο άνθρωπος, Χρήστο, το λέω σωστά, ο οποίος στις σχέσεις των ΗΠΑ Κούβας μπήκε στη μέση. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε για το σχέδιο υγείας. Ναι, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και να επανέλθουμε. Μέρη συζητάμε για τις προεκτάσεις και την αξιοποίηση της απόφασης της Επιτροπής Νομικών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Κύριε Ευθυμίου, κλείνοντας, να δούμε λίγο τους κινδύνους που ελοχεύουν στο ενδεχόμενο, το πιο πιθανό, να πάει προς ψήφιση στο... Μέχρι εκείνο το στάδιο. Κύριε Κολότα. Πράγμα που δεν ευχόμαστε φυσικά. Σίγουρα απευχόμαστε αυτό. Σε αυτό για το γραφείο τύπου. Αυτοί είναι άνθρωποι. Σε ένα γραφείο συγκεκριμένο. Άμεσα. Μπορεί κάποιος να πάει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, να τους χτυπήσει την πόρτα και να τους πει: κύριοι, Κώστα, Γιάννη, πώς σε λένε, γιατί το γράφεις αυτό, γιατί γράφετε έτσι, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό είναι προπαγάνδα? Δηλαδή μπορούν να γίνουν άμεσα αυτό έγινε πράγματα. Από την κυρία Ελένη Θεοχάρους. Ναι, προσωπικά όμως, όχι επιστολές. Προσωπικά. Ζήτησε τη διερεύνηση του όλου θέματος για τη συγκεκριμένη υπάλληλο του. Δηλαδή, ναι, αν κάποιος πρέπει να πάει να ζητήσει ρέστα, με λίγα λόγια, να ζητήσει ρέστα, για ρέστα σε προσωπικό επίπεδο. Όχι, γιατί ωραία οι επιστολές και όλα αυτά, και ο χρόνος περνάει και τα δημοσιεύματα κυκλοφορούν και οι εντυπώσεις διαμορφώνονται. Και όπως λέμε εμείς στο δική μας τη δουλειά, perceptions are reality. Οι εντυπώσεις είναι η πραγματικότητα. Με αυτό θέλω να κλείσω και αυτό πρέπει να προσέξουμε. Κύριε Ευθυμίου, νομίζω ότι πραγματικά βρισκόμαστε ενώπιον μιας πολύ κρίσιμης μάχης, η οποία εγκυμονεί σοβαρότατους κινδύνους για αυτήν την ύπαρξη της ίδιας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και θα πρέπει άμεσα. Τώρα, για το συγκεκριμένο κανόνα. Κύριε, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσετε μέχρι αυτή την ώρα. Θα τα πούμε και πάλι αύριο στη 1 και 4. Να είστε καλά. Καλά απόγευμα.